περιφέρεια μίσθο σε έναν ιδιώτη για να ανοίξει το δρόμο. Την επόμενη μέρα που πήγε ο ιδιώτης, από ό,τι ξέρω, ήρθε μηχάνημα του Δήμου Καρπενησίου και άνοιξε τον επαρχιακό δρόμο τον δικό μας. Αυτό πώς γίνεται? Εγώ αυτό θέλω να ξέρω. Δεν ήταν αυτή η ερώτηση όμως, κύριε Σκαλάτου. Ήταν πια η συνεργασία. Ωραία, ναι, μετά του Δήμου μας με το Δήμο Καρπενησίου. Ναι, μου κλείσατε το μικρόφωνο και δεν μπόρεσα. Όχι, δεν σας κλείσαμε το μικρόφωνο, γιατί αυτή ήταν η πρώτη ερώτηση και κάνατε έξι. Πώς σας έκλεισα το μικρόφωνο? Αυτή ήταν η ερώτηση που κάνατε. Τώρα επαναλαμβάνετε και κάνετε την ερώτηση που θέλετε. Ναι, ωραία. Πώς γίνεται να έρθει μηχάνημα του Δήμου Καρπενησίου και να καθαρίσει τον επαρχιακό δρόμο, τον οποίο την προηγούμενη μέρα τον καθάρισε μηχάνημα το οποίο το έχει μισθώσει η περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος? Δεν αφορά το Δήμο Ναυπακτίας, καλέ μου συνάδελφε, αυτό. Θα απαντήσω. Μπορώ να απαντήσω. Κύριε Τσέλια, αφήστε να απαντήσει ο κύριος Κούκνας που είναι αντίδημα. Αφήστε. Μπορώ να απαντήσω. Απαντήστε, κύριε Κούκουνα, για να τελειώσουμε. Επειδή ο καθαρισμός ήταν πολύ πλημελής από τον μισθωμένο από την περιφέρεια και ζητήθηκε βοήθεια από την περιφερειακή ενότητα ή του Λοκαρνανία, είτε της Ευρυτανίας. Έχουμε μηχάνημα. Όπως δίνεται. Κύριε Πρόεδρε, ο Δήμος έχει και μηχάνημα και αλατιέρα, η οποία αλατιέρα δεν έχει ούτε λάστιχα, ούτε μπορούσε να κάνει το έργο της. Λοιπόν, κάνουμε διάλογο τώρα, Πρόεδρε, με συγχωρείς, τώρα είπαμε να πάμε. Όχι, θα απαντηθεί αυτό. Καφενείο. Κύριε Πρόεδρε. Κύριε Δήμαρχε, είναι ανοιχτά τα μικρόφωνα για να κάνουν τις ανακοινώσεις. Συγγνώμη, δηλαδή. Γιατί δεν μπορούσα να κάνω. Θέλετε να απαντήσω. Να απαντήσω. Άμα δεν θέλετε να μην απαντήσω. Εγώ έχω μιλήσει με την κυρία Αντιπεριφερειάρχη και ξέρω τι γίνεται. Πώς δεν ξέρεις? Ναι, ξέρεις. Λοιπόν, σας εξήγησα και πάλι, αν θέλετε για να μάθετε. Επειδή είμαι καθημερινά, και είμαι όχι μόνο στην περιοχή, καθημερινά και τη μέρα και τη νύχτα, να πούμε και κάθε μέρα. Ανελιπώς. Και επειδή και όποιον πρόεδρο να πάρετε να ρωτήσετε, γνωρίζετε πολύ καλά και το δίκτυο και την παρουσία της περιφέρειας και την παρουσία του Δήμου. Τώρα από εκεί και μετά. Δεν υπήρχε καλός καθαρισμός και αναγκαστικά ζητήθηκε και η ίδια και η Ευρυτανία πάντα παρεμβαίνει και πάντα βοηθάει, ειδικά το κομμάτι αυτό, διότι η πρόσβαση των 5 χωριών είναι πάρα πολύ κοντά και στα μισά χιλιόμετρα από την πόλη της Ναυπάκτου. Και για το νοσοκομείο και για τους γιατρούς και για τρόφιμα και για πάντα. Δηλαδή ο Δήμος παίρνει απόφαση για τον επαρχιακό δρόμο, θέλετε να μου πείτε? Δεν μιλάω για το Δήμο. Δεν είναι ο Δήμος για το Δήμο Καρπενησίου. Συγχωρείτε πάρα πολύ. Για την περιφέρεια. Κύριε Κουκουνά, ανοίξτε το μικρόφωνο, δεν ακούγεστε. Δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Λέω πάντα διαχρονικά η Ευρυτανία, όταν τη ζητάμε βοήθεια, η περιφερειακή ενότητα, επειδή γυπνιάζουν και επειδή υπάρχει επικοινωνία και λόγω των τροφίμων, νοσοκομείων, τα πάντα. Όλες οι υπηρεσίες είναι πολύ κοντά, να πούμε για τα υπόλοιπα, για τα 5 χωριά τα οποία είναι πάνω από την Ευηνολίμνη. Αυτό δηλαδή δεν κατάλαβα τι είναι κακό. Δηλαδή που έρχονται ο κόσμος και καθαρίζουν και βοηθάνε, μας κάνει και τη δουλειά μας, την οποία έπρεπε να κάνει η δική μας περιφέρεια. Να τις εγκαλέσουμε κιόλα. Όσο για την. Λοιπόν, ανακοινώσει ο κύριος Δήμαρχος, παρακαλώ.